Το Parallax λοιπόν το κληρονομήσαμε από το παραδοσιακό animation, όταν οι κάμερες με τα πολλά διάφορα επίπεδα, τα multiplane, βλέπετε εδώ μία από τη Disney νομίζω, έμπαιναν σε διαφορετικά ύψη λοιπόν τα διάφορα layers και μια κάμερα από επάνω έκανε track in, track out ή dolly in, dolly out όπως λέγεται ενίοτε, και φαίνονταν έτσι ένας ψευδοτρισδιάστατος χώρος ή 2,5D για το 2D animation που μας ενδιαφέρει μας εδώ τώρα και όπως το λέμε συνήθως σήμερα. Στο FL λοιπόν τα backgrounds, τα foregrounds, ακόμα και τα middle grounds φαίνονται να κινούνται με διαφορετικές ταχύτητες. Αυτό θα πάμε λοιπόν να κάνουμε και σήμερα. Εδώ λοιπόν είμαστε σε ένα πλάνο από το πιλωτικό επεισόδιο της παιδικής σειράς Detective Alopos, Μυστήρια στο δάσος. Θα βρείτε σύνδεσμο στην περιγραφή του βίντεο αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για το project. Εδώ λοιπόν όλα τα layers είναι στο ίδιο flat επίπεδο και οπότε δεν έχουμε διαφοροποίηση στην κίνηση της κάμερας. Εδώ είναι τα σημεία της κάμερας. Ας πάρουμε το track λοιπόν, βλέπετε δεξιά αριστερά δεν κινείται τίποτα ή να το πούμε αλλιώς κινείται μονοκόμματα όλη η σκηνή. Και το ίδιο με το zoom in, zoom out. Έχουμε ουσιαστικά την ίδια κίνηση. Πώς λοιπόν θα κάνουμε την αλλαγή ώστε να φαίνεται η διαφοροποίηση στην κίνηση της κάμερας, να είναι σε διαφορετικό σημείο τα επίπεδα όλα. Πάμε λοιπόν να δούμε καρέ αυτή τη διαδικασία. Για την διευκόλυνσή μας λοιπόν το πρώτο που θα κάνουμε είναι να έχουμε side by side view την διαδικασία. Και αυτή εδώ είναι το κομμάτι στο οποίο θα κάνουμε την όποια επεξεργασία. Πάμε στο workplace πρώτα να διαλέξουμε το orbit, ώστε να αλλάξουμε, να πάμε σε έναν περίπου τρισδιάστατο χώρο για να βλέπουμε πώς είναι δομημένη η σκηνή μας. Αυτό εδώ το mauve είναι η κάμερα υποτίθεται λοιπόν. Έχουμε λοιπόν έτσι ένα πλάνο 3/4 για να βλέπουμε τι γίνεται. Τώρα, πώς θα είναι το setup. Ο τοίχος που είναι εδώ σε έναν διάδρομο, αυτός θα είναι πιο μπροστά, σε πιο μπροστά επίπεδο. Ο αλοπός, το γραφείο, η βιβλιοθήκη που δεν φαίνεται εδώ καλά και κάποια άλλα από τα στοιχεία θα είναι σε ένα μεσαίο επίπεδο και θα έχουμε σε πιο πίσω επίπεδο τον τοίχο στο από πίσω μέρος μαζί με τα βιβλία και τα υπόλοιπα στοιχεία εκεί. Αυτό λοιπόν θα είναι το setup. Πάμε λοιπόν πρώτα, ας βγάλω και το πληκτρολόγιο κοντά μου, κάπου εδώ, και ας δούμε πώς θα δουλέψουμε. Παίρνουμε το εργαλείο Transform Layer και πατώντας Shift και Alt, μάλλον πριν από αυτό θα επιλέξουμε ποια στοιχεία θα κουνήσουμε πρώτα. Έχουμε λοιπόν σε αυτό εδώ το σκηνικό, θα μετακινήσω μπροστά πρώτα τον τοίχο μαζί με τον πίνακα και τα χαρτιά αυτά, τα οποία στα layers είναι αυτά εδώ. Τα επιλέγω λοιπόν όλα μαζί. Πατώντας λοιπόν Shift και Alt, τραβώ πιο κοντά προς την κάμερα αυτά τα στοιχεία. Βλέπετε στο πάνελ αριστερά δεν υπάρχει κάποια αλλαγή και θα δείτε αμέσως γιατί. Το τραβώ λοιπόν ας πούμε σε ένα σημείο μέχρι εδώ. Αφήνω το ποντίκι. Εξακολουθεί να μην υπάρχει διαφοροποίηση εδώ, αλλά αυτό που έχουμε κάνει τι είναι. Χωρίς να αλλάξουμε την δομή της σκηνής, έχουμε φέρει πιο κοντά κάποια στοιχεία, αυτά τα στοιχεία που θέλαμε. Με αυτόν τον τρόπο, Shift, Alt και αυτό εδώ το εργαλείο, το Transform Layer. Τώρα θα κάνουμε την ίδια διαδικασία για τα πίσω στοιχεία. Θα κρατήσω όπως είπαμε τον αλοπό σε ένα middle ground εδώ, μαζί με τη βιβλιοθήκη που φαίνεται λίγο εδώ,
Ό,τι όμως είναι από πίσω, δηλαδή εδώ τα ράφια, αυτόν εδώ τον έπαινο, το παράθυρο και τον τοίχο, θα τα στείλω πιο πίσω. Από εδώ και κάτω λοιπόν είναι αυτά. Έχω επιλεγμένο πάλι το Transform Layer, Shift Alt και θα τα πάω πιο πίσω. Βλέπετε ότι πάλι στην αριστερή εικόνα δεν έχουμε κάποια διαφοροποίηση. Και βλέπετε ότι πάλι δεν έχει αλλάξει κάτι εδώ στη σκηνή. Τώρα όμως θα επιστρέψουμε πάλι σε Single View και έχουμε την σκηνή μας εδώ. Ποια είναι η διαφορά τώρα? Πηγαίνουμε στην κάμερα, στο Track Camera. Επιλέγουμε και θα δούμε πώς κινείται πλέον η κάμερα στη σκηνή μας. Βλέπετε ήδη τις διαφοροποίησεις. Υπάρχει βάθος στη σκηνή πια. Βλέπετε και πίσω, ας πούμε το πρωτατήφιο εδώ πια εμφανίζεται μπροστά από τον έπαινο και όσο μετακινούμε τη σκηνή θα δούμε κάπου, οριακά φάνηκε λίγο το παράθυρο. Εδώ φαίνεται η βιβλιοθήκη. Επιστρέφουμε πίσω και τώρα με πατημένο το Alt και με το ποντίκι θα κάνουμε track in, track out. Έχουμε πάντα επιλεγμένο εδώ το track camera. Βλέπετε ότι είναι σαν να ζουμάρουμε και μπορούμε να πάμε να κεντράρουμε στο σημείο που θέλουμε και να έχουμε κίνηση στο ψευδο 3D χώρο. Ψευδο 2D. Ψευδο 2D. 2,5D τέλος πάντων χώρο. Ο λόγος για τον οποίο σκέφτομαι να το βάλω στον αλοπό αυτό, συνήθως προτιμώ να είναι όλα flat στα καρτούν μου, είναι ότι ίσως βοηθήσει το να δώσω λίγο παραπάνω βάθος, να το δουν λίγο πιο ευχάριστα τα παιδιά, να τους θυμίσει λίγο 3D και να τους είναι λίγο πιο εύπεπτο. Τις τιμές επίσης της κάμερας μπορείτε να τις αλλάξετε φυσικά και από εδώ πάνω, έτσι, και να κάνετε από εδώ τις ρυθμίσεις σας. Αυτά είχαμε να πούμε σήμερα. Αν κάτι δεν είναι καθαρό και θέλετε να το διαλευκάνουμε, γράφτε στα σχόλια και θα κοιτάξουμε να δώσουμε εξηγήσεις σε ένα επόμενο βίντεο.